Ο Πυθαγόρας ισχυριζόταν ότι η μουσική και οι δονήσεις των ηχητικών κυμάτων μπορούν να έχουν θεραπευτικό χαρακτήρα. Αληθεύει κάτι τέτοιο σήμερα? Τι ακριβώς είναι οι ηχητικές δονήσεις και τα λεγόμενα cymatics? Πολλοί είναι αυτοί που ασχολούνται πάνω στις θεραπευτικές ιδιότητες των δονήσεων του ήχου, αλλά ακόμα δεν υπάρχουν ιατρικές αποδείξεις να το επιβεβαιώνουν. Οπότε δεν θα επεκταθούμε περαιτέρω. Η μουσική σίγουρα θεραπεύει την ψυχή, αλλά είναι δύσκολο να πούμε ότι μπορεί να κάνει το ίδιο και στο σώμα μας. Ο Μαρκ Μπέις, ωστόσο, λέκτορας στο τμήμα βιοιατρικής του Πανεπιστημίου του Σέφιλντ, είχε πει το 2015 πως είναι πολύ πιθανό να χρησιμοποιηθούν ηχητικές δονήσεις για ιατρική χρήση μέσα στα επόμενα 3 με 4 χρόνια. Η μελέτη πάνω στην απεικόνιση του ήχου και των δονήσεών του ονομάζεται cymatics, δηλαδή κύματα, κυματισμοί. Ο όρος αυτός προήλθε το 1967 από έναν Ελβετό γιατρό ονόματι Hans Jenny για να περιγράψει την περιοδική επίδραση του ήχου και των δονήσεων πάνω στην ύλη. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι ήταν εκείνος που ανακάλυψε πρώτος τα φαινόμενα αυτά. Να σημειωθεί ότι αυτά που αποκαλούμε ηχητικά κύματα δεν είναι ακριβώς τα κύματα που έχουμε στο μυαλό μας. Ο ήχος δεν ταξιδεύει σε μορφή κύματος, απλά έχουν καθιερωθεί με αυτόν τον όρο. Ο ήχος, τουλάχιστον στις συχνότητες που ακούει και αντιλαμβάνεται το ανθρώπινο αυτί, δηλαδή μεταξύ 20 Hz και 20.000 Hz, ταξιδεύει σφαιρικά. Οι πρώτοι άνθρωποι που ενδεχομένως απεικόνισαν τον ήχο ήταν αφρικάνικες φυλές χιλιάδες χρόνια πριν. Γιατί? Ήταν οι πρώτοι άνθρωποι που έφτιαξαν τύμπανα. Τι σχέση έχει όμως ένα τύμπανο με τα cymatics? Η άμμος, πάνω σε μια παλώμενη και τεντωμένη μεμβράνη, μας δίνει τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε μερικά φαινόμενα. Ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι παρατήρησε ότι δονώντας ένα σκονισμένο ξύλινο τραπέζι, τότε η σκόνη αρχίζει να παίρνει διάφορες μορφές. Μετέπειτα, ο Γαλιλαίος κάτι αντίστοιχο αλλά με ειρηνίσματα μετάλλου. Ο Ρόμπερτ Χουκ, περίπου μισό αιώνα μετά, το 1680, έφτιαξε μία συσκευή από μία γυάλινη επιφάνεια καλυμμένη με αλεύρι, χρησιμοποιώντας τη με ένα δοξάρι βιολιού. Ενδιαφέρον έχει το γεγονός ότι δεν είναι γνωστό εάν ο Χουκ είχε πρόσβαση στις σημειώσεις των προηγούμενων δύο ή εάν έφτιαξε τη συσκευή μόνος του. Και το 1787 έρχεται ο Γερμανός Ernst Chladni, ο πατέρας της ακουστικής όπως πολύ συχνά τον αποκαλούν, δημοσιεύοντας το πρωτοπόρο βιβλίο του «Ανακαλύψεις τη θεωρία του ήχου». Ο Chladni είχε σχεδόν σίγουρα πρόσβαση στις σημειώσεις του Χουκ, αλλά η ιστορία επέλεξε εκείνον ως τον μεγαλύτερο μελετητή αυτών των φαινομένων. Το πείραμά του είχε ως εξής. Πήρε μία μεταλλική επιφάνεια, όπως έχω εδώ, την έχω καρφώσει πάνω σε ένα ξύλο, που το ξύλο φεύγει πάνω σε αυτό το σκαμπό για να το σταθεροποιήσει. Εδώ πάνω θα βάλουμε άμμο, δεν πρέπει να βάλουμε πολύ γιατί θα βαρύνει. Νομίζω είναι αρκετά. Και παίρνουμε ένα δοξάρι και ας ελπίσουμε να έχουμε αποτέλεσμα. Κάτι πάει να γίνει. Και σε αυτό το πείραμα βγαίνουν, ανάλογα που θα τρίψεις το δοξάρι του βιολιού, βγαίνουν και διάφορα μοτίβα. Η μελέτη των cymatics δεν σταμάτησε στον Chladni. Στη συνέχεια εμφανίστηκαν και άλλα μεγάλα ονόματα της επιστήμης, όπως ο Michael Faraday, η Margaret Watts Hughes, ο προαναφερθής Hans Jenny, καθώς και πολλοί άλλοι μελετώντας αυτά τα συναρπαστικά φαινόμενα. Σας άρεσε το βίντεο? Κάντε like και subscribe και πάμε μαζί να ανακαλύψουμε τον απέραντο κόσμο της μουσικής. Ήμουν ο Γιάννης Ρούσος και παρακολουθήσατε Science Behind Music.